Γεια σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα παίξουμε SimCity. Και βγήκε αυτή η άκυρη κοπέλα. Λοιπόν, hello there, Mayor. I'm Eva, you don't say. Your city advisor. I'm here to help get you started. Dun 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 dun. First, we need to connect your new city to the main highway. Λοιπόν, συγγνώμη για τόσο χρόνο χωρίς να κάνω βίντεο, αλλά δεν ξέρω, δεν είχα καθόλου χρόνο και τώρα μπορώ. Yay. Τραβάμε το δρόμο του θανάτου. All set, finish the road by tapping on the green check mark. Wow, τι πρωτότυπο. Και περισσότερο σαν ένα βελάκι που δείχνει κάτω. Nice job. You connected your highway and now Sims can get to your city. Επίσης, εδώ άλλαξα από την εταιρεία και παίζουμε SimCity. Οκ, τώρα τι άλλο να κάνω. Now that your little city is on the map. Αλήθεια, δεν το ξέρω τι είναι στο χάρτη, δεν καν έχω ένα σπίτι. We need housing for your city growing population. Sims build houses in the residential zones you create. Place a residential zone next to a road to provide your Sims a cozy place to call home. Wow, τι πρωτότυπο. Max population, bla bla bla. Ωραίο σπίτι. Οκ, σκάς, τι πρωτότυπο. Λοιπόν, καλά, είστε πιο γρήγοροι και από τον Asterix. The zone is ready. Μπες. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι είναι λίγο περίεργο επειδή χρειαζόμαστε ένα κομμάτι σίδηρου για να χτίσουμε 2 ολόκληρα σπίτια. Λέτε, τι είναι αυτά. Έλεος. Λοιπόν, τώρα θα χτίσουμε αυτό για να κάνουμε πρόκες. Έτσι ελπίζω να λέγονται. Χτίσου. Οκ, θα τις φτιάξω τις πρόκες. Μαλάκα, φύγε από εδώ. Λοιπόν, εσύ θα γίνεις. Μπράβο, καλό παϊδάκι. Το οποίο δεν είσαι παϊδάκι, μακάρι να τρογώσαινα. Αλήθεια, τι τρώνε οι άνθρωποι αφού δεν έχουμε φαγητό. Τι είναι αυτό. Wow, η κάμερα. Πρτσα. Μάλιστα. Έλα, καλέ, φύγε από εδώ. Τώρα θα χτίσω σπίτι. Ναι. Χτιστείτε όλοι σας. Και είστε πιο γρήγορος και από μένα, που εγώ είμαι πιο αργός και από τη γριά και από μια γριά. Οκ, φύγε καλέ. Ξέρω ότι θες να είσαι όμορφος. Όχι, τι γίνεται. Τι θες, ένα πόδι, τι είναι αυτό. Ένα τακούνι πόδι. Oh, it's scary in the dark. Get our lights turned on, please. Γιατί δεν βάζεις καμιά φωτιά στο τζάκι, μη στητή μου, κύριε. Τι είναι αυτό. Power. Αυτό είναι power. You can choose clean wind energy. Just be careful as too much pollution can make your sins unhappy. Θα πεθάνουμε όλοι αυτό. Yes. Μπες εκεί. Σε διατάζω. My home has power. No more scary darkness. Thanks, Mayor. Το ξέρω επειδή είμαι ο πιο επικός Mayor της γης. You will need metal for your growing city. Let's build a factory and make some now. Factories create raw materials necessary to grow your city. Wow, τι πρωτότυπο. Όπα, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό το... υποτίθεται ότι αυτό το μαύρο είναι... Πόσο είναι το... Η μόλυνση. Ναι, η μόλυνση. Είναι ακριβώς αυτό. Ναι. Εσύ πάτε αυτό το πράγμα.
Μπες. Λοιπόν, αυτό το πράγμα είναι πολύ περίεργο. Σε 4 δεύτερα ξαφνικά φτιάχνει μέταλλο. Θα το βάλω σιγά. Λοιπόν, μπορώ να το κάνω μεγαλύτερο, αυτό είναι ωραίο. Αλήθεια, δεν το ξέρω ότι είναι τόσο εύκολο. Μπράβο μου. Σε λίγο θα έχω Evans. Σκάσε, το ξέρω αυτό. Lewis. Θέλεις νερό? Why, it's getting λίγο stinky. Μπε! Κάνε κανένα μπάνιο, καλέ. Πήγαινε στο λάκκο εδώ που έχω. Ναι. Οκ. Νερό. Εσύ. Πόσο... εντάξει. Λοιπόν, νερό. Είναι θετικό αυτό, ελπίζω. Great, I'm smelling 200% better. Wow, εσύ και καλά είσαι μαθηματικός και τέτοια, μπράβο. Greetings, I'm Lionel. You may have come to cross the bay. Why don't you come to visit my city? Εσύ ποιος υποτίθεται ότι είσαι, ο τέτοιος, ο κακός από το Lazy Town, ή ο Πούτιν, ή ο Τραμπ, ή ο Ομπάμα, τέλος πάντων. Πού είναι η πόλη σου, καλέ? Εδώ πρέπει να πατήσω. Level 25, 265.313. Είναι και... έχει και τη φάτσα του. Πιο χοντρός δεν είναι, μπορεί να είναι. 1 year later. Λοιπόν, I'm only selling items that can help you grow your city. Καλά, αυτή είναι όλη η πόλη σου. Σιγά το δύσκολο. Βασικά σιγά το Όπα! Φύγε από εδώ, φύγε. Λοιπόν, αυτή είναι όλη η πόλη που έχει. Σιγά το δύσκολο. Βασικά θα έρθω μετά. Δεν έχει μεγάλη πόλη, έχει λίγα σπιτάκια εκεί πέρα. Εγώ έχω καλύτερη πόλη από αυτόν, μην πω στοίχημα. It really needs a name. Λοιπόν, θα το ονομάσω από το description. Git. Όχι. Git. Αιθιοπία. Αυτό. Αιθιοπία. This exciting. Your city is for its first government building. Government. Εγώ είμαι κομμουνιστής, δεν είμαι καπιταλιστής. Τραβά από εδώ, χοντρή. Βασικά δεν ούτε εγώ είμαι καπιταλιστής, αλλά εκεί. Μπες! Οκ, τώρα είμαι μόνος μου. Τώρα έσκασαν αυτοί και μπορούν να φύγουν. Τι θες εσύ? You need more residential that's unavailable. Build new house to increase your population. Μωρή. Φύγε. Φύγετε εσείς από εδώ. Το δεξί που είναι φεύγω. Εσύ φτιάξε πράγματα. Γίνε λίγο πιο παραγωγικός. Λοιπόν. Μπορείς. Εγώ τώρα έχω... level up. Yeah. Level 2. More factories. Λοιπόν. Ακούστε τι θα κάνω. Εσύ θα κουνηθείς. Απλά... φύγε από εδώ. Λοιπόν. Μισό λεπτό. Έκανα ένα φεϊλαριλιστικό fail. Sorry, φυσικά έξω κατά λάθος. Λοιπόν. Θα χτίσω... Λοιπόν. Θα χτίσω έναν δρόμο κάτω. Θέλω να κουνήσω την κάμερα. Έτσι. Κάτω.
εκεί. Και εδώ θα αφήσω αυτά. Εσύ κουνήσου με τη μαγική μαγεία της μαγικής μαγείας. Έτσι. Εσύ μπες εδώ. Και εσύ μπες εδώ. Υπάρχει pollution? Όχι, είμαι θετικός. Α, μπορώ να βάλω και ξύλο. Δεν το ήξερα. Θα βάλω λίγο να δω πώς είναι. Λοιπόν. Έφτιαξα αυτά. You got more residence. Λοιπόν. Όπα! Έγινε πολυκατοικία εκείνο. Cool. Και πάτησα όχι. Μάλιστα. Μπες εκεί! Μπες εκεί! Λοιπόν. Έχω μια σημαντική ερώτηση. Πώς γίνεται να υπάρχουν 6.725... The glass almost certainly not half empty. This is certainly proven. Λοιπόν, πώς υποτίθεται ότι υπάρχει αυτό για 2-3 αμάξια πάρκινγκ. Και εδώ πέρα υπάρχουν 1.002 κτίρια. Τι γίνεται σε αυτή τη γη, Χριστέ μου. Τι μπες, εσύ τι θες, nails. Και βέβαια κάποιος κακός άνθρωπος θέλει nails. Get more zone available. Build new house to increase population. Show me. Λοιπόν, εδώ θα τελειώσω αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε, δεν ανάγκη, κάντε subscribe, like και comment. Τα comments τα θέλω αυτά. Να μου πείτε τι άλλο... Τι άλλα πράγματα θέλετε να κάνω. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.